Γεια σας! Είμαι η Ελένη από το Little Hans και σας καλωσορίζω στο νέο μου κανάλι στο YouTube. Το Little Hans πλέον θα έχει τη δική του εκπομπή με συνταγές, με tips, με πολλά και διάφορα που θα τα δούμε στην πορεία και σήμερα θα φτιάξουμε πεντανόστιμα, αφράτα, pancakes φυστικό βούτυρο γεμιστά με μαρμελάδα φράουλα. Θα χρειαστούμε μόλις 5 υλικά και σας υπόσχομαι ότι θα ξετρελαθείτε. Να πες το σήμα! Για τα pancakes φυστικό βούτυρο θα χρειαστούμε μόλις 5 υλικά όπως σας είπα ήδη και αυτά είναι πολύ απλά και σίγουρα τα έχετε στο σπίτι σας. Είναι αλεύρι για όλες τις χρήσεις, αυγά, γάλα καρύδας ή όποιο άλλο έχετε εσείς και χρησιμοποιείτε, φυστικό βούτυρο φυσικά, μαρμελάδα φράουλα που είναι σπιτική και υπάρχει συνταγή στο littlehandsblw.com, θα σας αφήσω το link κάτω από το βίντεο, baking powder γιατί είπαμε είναι αφράτα και φουσκωτά και μέλι το οποίο είναι προαιρετικό και μόνο για παιδιά άνω του έτους. Λοιπόν, φόρεσα και την ποδιά μου και πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχικά θα χρειαστεί να χτυπήσουμε τα αυγά μας. 2 αυγά. Και τα χτυπάμε αρκετά να αφρατέψουν. Συνεχίζουμε με το φυστικό βούτυρο. Είναι 4 κουταλιές της σούπας φυστικό βούτυρο, περίπου 100 γραμμάρια. Μην το φοβηθείτε, γιατί πραγματικά είναι αυτό που δίνει όλη τη γεύση και τα κάνει ξεχωριστά και πραγματικά ακόμα και η ίδια η ζύμη την ώρα που ψήνεται αλλά και πριν μυρίζει φυστικό βούτυρο. Εναλλακτικά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποιο άλλο βούτυρο καρπών ή να βάλουμε ταχίνι, ό,τι σας αρέσει. Εμείς αγαπάμε το φυστικό βούτυρο και φυσικά φυστικό βούτυρο και μαρμελάδα φράουλα είναι top συνδυασμός. Ανακατεύουμε. Και τέλος προσθέτουμε 80 γραμμάρια γάλα καρύδας. Εσείς είπαμε μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Και το μέλι το οποίο ξαναλέω ότι είναι προαιρετικό και θυμίζω ότι είναι μόνο για παιδιά άνω του έτους. Ανακατεύουμε. Συνεχίζουμε με το αλεύρι και το baking και αυτό ήταν. 80 γραμμάρια αλεύρι και 2 κουταλάκια του γλυκού baking. Γενικά πραγματικά είναι πολύ εύκολη συνταγή. Τα υλικά σας είπα τα έχετε ήδη στο σπίτι σας. Ομογενοποιούμε το μείγμα και ανάβουμε να ζεστάνουμε το αντικολλητικό τηγάνι. Δεν θα χρειαστούμε ούτε βούτυρο, ούτε λάδι, ούτε τίποτα, ούτε στο μείγμα, αλλά ούτε στο τηγάνι. Αν έχουμε ένα καλό αντικολλητικό τηγάνι και το ψήσιμο κάνουμε σωστά, θα σας πω όλα τα tips στη συνέχεια, δεν θα χρειαστείτε τίποτε άλλο. Τη μαρμελάδα θα τη χρειαστούμε μόνο για τη γέμιση. Το μείγμα είναι έτοιμο, δείτε, είναι σαν κέικ. Σαν το μείγμα του κέικ. Και έχουμε προθερμάνει το τηγάνι μας σε μέτρια προς χαμηλή φωτιά. Αυτό είναι το μυστικό για να μας βγαίνουν πάντα τέλεια τα pancakes. Δεν θέλει ούτε καν να ζεστάνουμε το τηγάνι μας σε υψηλή θερμοκρασία, γιατί τότε θα καούν, θα νομίζουμε ότι έχουν ψηθεί, αλλά μέσα θα είναι ομά. Οπότε η θερμοκρασία του τηγανιού είναι πάρα πολύ σημαντική και όπως σας είπα, εάν έχουμε ένα καλό αντικολλητικό τηγάνι, δεν θα χρειαστούμε ούτε καν λάδι, βούτυρο ή οτιδήποτε. Βάζουμε τώρα ανάλογα και το μέγεθος που θέλουμε. Εγώ θα βάλω 1,5 κουταλιά της σούπας. Αυτά θα φουσκώσουν και θα απλώσουν αρκετά, θα δείτε. Και πολύ γρήγορα θα βάλω τη μαρμελάδα μου. 1-2 κουταλάκια του γλυκού ή ό,τι θέλετε. Αντί για μαρμελάδα, εγώ έχω μαρμελάδα φράουλα τώρα. Εσείς μπορεί να έχετε μαρμελάδα σίκο που είναι η εποχή του και γι' αυτή έχω συνταγή στη σελίδα ή ό,τι άλλη συνταγή θέλετε. Δεν έχουμε, εννοείται ότι επιλέγουμε κάτι χωρίς ζάχαρη. Τουλάχιστον στο Little Hans πάντα επιλέγουμε χωρίς επεξεργασμένη ζάχαρη. Και καλύπτουμε από πάνω τη μαρμελάδα με λίγο ακόμα από το μείγμα μας. Το έχω κάνει λίγο μπουμπάτσικο αυτό. Βγήκε λίγο μεγάλο.
Λοιπόν, περιμένουμε τώρα και πότε ξέρουμε ότι είναι έτοιμο το pancake να το γυρίσουμε? Όταν βγάζει αυτές τις χαρακτηριστικές φωσκαλίτσες. Θα δείτε γυρίζει πανεύκολα και πολλοί φοβούνται να φτιάξουν pancakes γιατί τους αρπάζονται, τους ψήνονται μέσα, όπως σας είπα. Μέσα στη σελίδα έχω και ένα ολόκληρο άρθρο με όλα τα tips και τα μυστικά που χρειάζεται να ξέρετε για να έχετε επιτυχημένα αφράτα pancakes και να σας βγαίνουν πάντα ακριβώς όπως τα φαντάζεστε. Γενικά τα pancakes εμείς τα αγαπάμε πάρα πολύ γιατί είναι ένα... Αυτό ήτανε, πόσο γρήγορα. Τα pancakes τα αγαπάμε πάρα πολύ με το μικρό μου, στο Little Hands, γιατί είναι μια πολύ εύκολη λύση. Μπορούμε να το φτιάξουμε με πάρα πολλά υλικά διαφορετικά, δηλαδή στη σελίδα έχουμε ό,τι λαχανικό και φρούτο μπορείτε να φανταστείτε, πάνω από 20 συνταγές. Και είναι ένα πολύ ωραίο πρωινό που κάνει ακόμα και τη Δευτέρα Κυριακή. Το pancake είναι έτοιμο να το βγάλουμε από το τηγάνι όταν ξεκολλάει πανεύκολα από κάτω, βλέπετε. Έχει ψηθεί, είναι έτοιμο. Λοιπόν, και πάμε να σερβίρουμε τα pancakes μας. Θα σας δείξω δύο τρόπους. Αρχικά, άμα έχουμε έτσι πολύ μικρούλια και κάτω από το έτος, πώς θα σερβίρουμε ένα ολοκληρωμένο πρωινό. Για να τους δώσουμε και επιλογές που ξέρετε ότι είναι κάτι, αν με παρακολουθείτε καιρό και στο Instagram, είναι κάτι που το στηρίζω και το υποστηρίζω. Και φυσικά πώς θα τα σερβίρουμε και για μεγαλύτερα παιδιά, αλλά και για εμάς. Πάρα πολύ ωραία. Καταρχάς θέλω να δείτε μέσα πώς είναι το pancake, συγγνώμη, αλλά πρέπει να το κάνω με το χέρι, δηλαδή είναι τόσο αφράτα που δείτε πόσο αφράτα είναι. Η μαρμελάδα μέσα, εδώ ίσως έχει λίγη και είναι τρομερά αφράτα. Αφού αυτό το έκοψα, αυτό θα χρησιμοποιήσω τώρα για να σας δείξω πώς θα το κόψουμε για να το σερβίρουμε σε παιδιά κάτω του έτους που θέλουμε να τρώνε κυρίως με το χέρι τους, οπότε θέλουμε να το κρατάνε. Λοιπόν, οπότε κόβουμε λωρίδες και τις σερβίρουμε ώστε να μπορούν να τις πιάνουν στο χέρι τους. Θα σερβίρουμε μαζί με λίγο γιαούρτι. Εμείς χρησιμοποιούμε κυρίως πρόβιο, κατσικίσιο, ό,τι θέλετε, ακόμα και φυτικό μπορείτε. Και πάλι εδώ να σας πω, θα βάλουμε και φρουτάκια, αλλά κάτι που παρέλειψα να πω. Λοιπόν, τα φρούτα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε φρούτα εποχής, οτιδήποτε έχετε. Τώρα εγώ είχα μύρτιλα και σμέουρα στην κατάψυξη και αυτά θα χρησιμοποιήσω. Τα μύρτιλα είναι πάρα πολύ σημαντικό να τα σερβίρουμε κομμένα στη μέση για αποφυγή πνιγμονής. Στο σημείο αυτό να σας πω ότι τη μαρμελάδα φράουλα, ακόμα και αν δεν είναι η εποχή της φράουλας, μπορείτε να τη φτιάξετε και με κατεψυγμένες φράουλες. Είναι μια πάρα πολύ εύκολη συνταγή. Και για το τέλος, να πούμε ότι μπορούμε να βάλουμε έξτρα βούτυρο καρπόνο από πάνω. Και εντάξει, εγώ ξέρω ότι είναι υπογραφή του Little Hands, λίγο pop quinoa, για να τα κάνουμε και πιο όμορφα. Δεν χρειάζεται, δεν είναι απαραίτητο. Μπορούμε και να μην το πούμε καν κι αυτό. Και έτοιμο για τα μικράκια μας. Και για τους μεγαλύτερους, ολόκληρο το pancake, αν θέλετε να το κόψετε, αμαρτία είναι, μπορεί να είναι και έκπληξη από μέσα. Φρέσκα φρούτα, λίγο έξτρα φίστικο βούτυρο, μπορείτε να βάλετε, είπαμε, ό,τι άλλο θέλετε. Δίνουν και πολύ ενέργεια τα συγκεκριμένα pancake. Μέλι πάντα για παιδιά άνω του έτους ή κάποιο άλλο γλυκαντικό, ή μπορείτε να το παραλείψετε. Μέλι με κακάο, εναλλακτικές, όπως σας αρέσουν τέλος πάντων. Υπάρχουν πάρα πολλές. Φρουτάκια, δεν έχουν μείνει τώρα εδώ πολλά. Και pop quinoa, γιατί εμάς μας αρέσει. Μπορείτε να βάλετε ενδοκάριδο, σοσάμι, ό,τι σας αρέσει, ό,τι σας αρέσει. Και είναι έτοιμο. Εγώ θα δοκιμάσω, θα πάρω το πιρούνι και θα φάω από αυτό. Είναι, φαντάζεστε πόσο αφράτο και πόσο χρόνο χρειαστήκαμε, τίποτα, και πόσο υλικά, πάλι τίποτα.
έρχεται αυτή η γεύση, ο συνδυασμός φεστικό βούτυρο με μαρμελάδα φράουλα, είναι απλά εξαιρετικός. Σας ευχαριστώ πολύ, αυτό ήταν. Θα βρείτε τις συνταγές αναλυτικά, αλλά και όλες τις πληροφορίες που χρειάζεστε κάτω από το βίντεο, όπως και πληροφορίες για τα πιατάκια, γιατί είμαι σίγουρη ότι θα ρωτήσετε. Μπορείτε να μας ακολουθήσετε σε όλα τα social του Little Hands, θα τα βρείτε και αυτά από κάτω. Και φυσικά μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μας. Γεια σας! Yummy, yum, we're cooking with Little Hands. Γεια σας! Είμαι η Ελένη από το Little Hands και συγγνώμη, μου αποσυντώνησε μία μύγα που πέταξε από μπροστά. Και να πέσει το σήμα. Πάντα ήθελα να το πω αυτό. Ξέρω τι λέει. Ούτε... Δεν χρειάζεται να τα πω όλα αυτά. Αυτό ήτανε. Τελειώσαμε. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe. Μην ξεχάσετε να κάνετε... Συγγνώμη. Subscribe. Έλα, το είπα. Θα βρείτε και τα social του Little Hands κάτω από το κείμενο.